Μαζί και πάλι φίλοι μου σε ένα ακόμα βίντεο έκπληξη. Είναι αυτά τα πρωτότυπα τυροπιτάκια. Πάμε να τα φτιάξουμε. Χρειαζόμαστε μία συσκευασία μικρή ψωμί του τόστ, 2 αυγά, μία κουταλιά της σούπας θα βάλουμε ελαιόλαδο, 1/4 φέτα και νερό σε ένα πιάτο βαθύ. Λοιπόν, παίρνουμε τη φέτα, τη διαλύουμε, σπάμε μέσα το αυγό και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε το μείγμα, παίρνουμε το ψωμάκι και κόβουμε γύρω γύρω. Δεν πετάμε τίποτε, τα βάζουμε στο μούλτι και τα χρησιμοποιούμε για κεφτεδάκια. Ρίχνουμε και το λίγο ελαιόλαδο, παίρνουμε τη φετούλα, τη βουτάμε στο νεράκι, τη στραγγίζουμε λίγο, μία κουταλιά του γλυκού γέμιση, κλείνουμε και πατάμε τις άκρες. Έχουμε αλείψει με αυγουλάκι και ψήνουμε στους 180 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά σε προθερμασμένο φούρνο πάνω κάτω. Έτοιμα! Μπορείτε να τα τηγανίσετε με ηλιέλαιο, θα γίνουν πάρα πολύ τραγανά. Εμείς τα ψήσαμε για κάτι πιο υγιεινό. Για να τα δούμε. Είναι πάρα πολύ ωραία, πανεύκολα, φτιάξτε τα ανεπιφύλακτα. Φιλιά πολλά, να περνάτε καλά, γεια σας!